οι εφημερίδες σαν νούμερο από τα 50 εκατομμύρια κρατικής διαφήμισης, χωρίς να υπολογίσω τα υπόλοιπα δεξιά και αριστερά, για να δούμε τι παίρνουν οι μεγάλοι όμιλοι των Αθηνών και ιδιαίτερα τι παίρνουν οι υπόλοιποι, τα εθνικά κανάλια κτλ. Συμπέρασμα. Στο συγκεκριμένο θέμα δεν έχουν τόσο σημασία οι νομοθετικές ρυθμίσεις, όσο η εφαρμογή τους στην πράξη. Και αυτό είναι θέμα πολιτικής βούλησης και τίποτα άλλο. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο που μας κάνει μεγάλη εντύπωση. Στο άρθρο 34 προβλέπεται η επιβολή κυρώσεων από το ΕΣΟΡΟΥ στην περίπτωση παραβίασης του άρθρου 27, που επιβάλλει τα στοιχεία της δημοσιοποίησης των μέσων, και το άρθρο 32 σχετικά με τη μη παροχή στοιχείων. Αλλά περιέργως όχι για την παραβίαση του άρθρου 31 για την υποχρέωση δημοσιοποίησης των δαπανών. Γιατί συμβαίνει αυτό? Η τρίτη παρατήρηση αφορά το ΕΣΟΡΟΥ. Έχουμε σοβαρές επιφυλάξεις για την επέκταση των αρμοδιοτήτων του στον έντυπο τύπο. Στην περίπτωσή μας δεν έχουμε να κάνουμε με χρήση δημοσίου αγαθού, όπως οι ραδιοτηλεοπτικές συχνότητες, οπότε νομίζουμε ότι τίθεται ζήτημα συνταγματικότητας. Και είναι μεν αλήθεια ότι σε σχέση με το κείμενο που δόθηκε στη διαβούλευση έχει περιοριστεί αυτή η παρέμβαση, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει με την απειλή επιβολής προστίμων κτλ. Η τελευταία παρατήρηση, και με αυτήν θα κλείσω, που έχω να κάνω, αφορά το θέμα που απασχολεί έντονα όλες τις ενώσεις και ιδιοκτήτες των ιδιοκτητών μέσων μαζικής ενημέρωσης πανελλαδικών, περιφερειακών, και δεν είναι άλλο από το περιβόητο χαράτσι του 2% υπέρ του ΔΕΑΠ. Επί του τζίρου, παρακαλώ, και όχι επί των κερδών. Γνωρίζετε τις θέσεις μας για την ανάγκη άμεσης κατάργησης αυτής της άδικης επιβάρησης, ιδιαίτερα στα περιφερειακά μέσα, και δεν θα σας απασχολήσω με αυτά. Άλλωστε η κυβέρνηση, ο Υπουργός τα γνωρίζει έμπρακτα και γι' αυτό προχώρησε στην κάλυψη από τον κρατικό προϋπολογισμό των οφειλών όλων των μέσων του 2% από το 2017 ως το 2022. Το θέμα είναι τι γίνεται από εκεί και πέρα. Δηλαδή για τα έτη 23, 24, 25 που υπάρχει και δέσμευσή σας. Η διάταξη του άρθρου 41 είναι αμφίσιμη και δεν μας καθησυχάζει. Ούτε για το αν θα υπάρξει τελικά η κάλυψη των οφειλών, ούτε για τα ποια έτη θα αφορά. Περιμένουμε γι' αυτό μια καθαρή εξήγηση και ενημέρωση από τον κύριο Υπουργό. Σας ευχαριστώ πολύ και ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Κλείνουμε με τον κύριο Μπερεδήμα, τον πρόεδρο της Ένωσης Συντακτών Περιοδικού και Ηλεκτρονικού Τύπου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Θα είμαι σύντομος σε ένα ερώτημα που τέθηκε για την διασφάλιση της συντακτικής ανεξαρτησίας. Το είπε και ο πρόεδρος της ΠΟΕΣΥ, δεν θα μακρηγορήσω. Εμείς ζητήσαμε να υπάρχει ένας εσωτερικός κανονισμός που να αντιμετωπίζει τα ζητήματα και να ρυθμίζει τις διαδικασίες. Αν αυτό δεν μπορεί να γίνει, εμείς θα το επιδιώξουμε σε αυτό που βάλαμε και βάζουμε διαρκώς ως ζήτημα, στις συλλογικές συμβάσεις εργασίας που θα κάνουν οι ενώσεις συντακτών με τις εργοδοτικές οργανώσεις. Και ο κώδικας δεοντολογίας, όπως ανέφερε και η πρόεδρος της ΕΣΥΑ. Κάθε νομοθετική πρωτοβουλία, κύριε Πρόεδρε, που στόχο έχει την βελτίωση της δημόσιας τηλεόρασης, για μας θα αντιμετωπίζεται θετικά. Όσο απομακρυνόμαστε από τη δημόσια τηλεόραση λάφυρο, εμείς θα είμαστε θετικοί. Ανέφερε η Μαρία Αντωνιάδου νωρίτερα το σπιράλ θανάτου που ζήσαμε, την υπερδεκαετή κρίση των μνημονίων, συν την κρίση του κορονοϊού. Ο κλάδος με ανεργία 50% ξαναστέκεται όρθιος, με όχι επαναφορά πλήρη στην κανονικότητα. Την κανονικότητα τη βρίσκουμε και τη χτίζουμε βήμα-βήμα όλοι μαζί και θέλουμε κόμματα και κυβέρνηση δίπλα μας σε αυτή την προσπάθεια. 2% αναφέρθηκε από κάποιον ομιλούντα νωρίτερα ως χαράτσι, το άρθρο 41. Αν κάτι μας ενώνει, κύριε Πρόεδρε, κύριοι βουλευτές, σε αυτή την αίθουσα της Ενώσης Συντακτών, τους δημοσιογράφους, τους τεχνικούς, όλες οι ειδικότητες σε όλη την Ελλάδα, είναι το ταμείο μας ο ΕΔΟΕΑΠ, ο οποίος στάθηκε όρθιος το 16-17 με νομοθετική πρωτοβουλία της τότε κυβέρνησης, στηρίχτηκε τα επόμενα χρόνια, στηρίχτηκαν τα μέσα ενημέρωση για να ανταποκριθούν στις υποχρεώσεις που απέραν από εκείνο τον νόμο και συνεχίζουν να στηρίζονται. Αυτή η οριζόντια ενοποίηση του κλάδου της ενημέρωσης μας ενώνει όλους, και δημοσιογράφους, τεχνικούς, διοικητικούς και ιδιοκτήτες. Και το λένε άνθρωποι οι οποίοι ακουμπάνε και σε κάτι άλλο που συζήτησαμε σήμερα, σε σλάψ. Άνθρωποι που έχουν κάνει καταχρηστικές αγωγές σε δημοσιογράφους να είναι πιο προσεκτικοί όταν αναφέρονται στο σύνολο του κλάδου της ενημέρωσης. Ειδικά σε ένα χώρο σαν τη Βουλή και την Επιτροπή σας. Συγγνώμη για την ένταση, αλλά επειδή ταλανίζεται χρόνια, ταλανίζονται συνάδελφοί μας δημοσιογράφοι με στρατηγικές αγωγές από ιδιοκτήτες μέσων ή στελέχη μέσων ενημέρωσης, ας είναι πιο προσεκτικοί.